οχήματα τα οποία τέλεσαν αυτοσχέδιο αγώνα με ταχύτητες 287 και 254 χιλιόμετρα στην περιφερειακή του Αιγαλαίου. Τα οχήματα δεν φέρνουν πινακίδες κυκλοφορίας, ενώ έχουν αφαιρεθεί όλα τα καθίσματα από το εσωτερικό τους. Ακόμα έχουν αλλάχτεί και τα τζάμια τους, έχουν βάλει πλαστικά προκειμένου να μειωθεί το βάρος αυτών. Το ένα το όχημα έχει έρθει με γερανό από Θεσσαλονίκη και το άλλο το όχημα έχει έρθει από Σπάρτη για την προγραμματισμένη κόντρο. Ο ένας οδηγός στην προσπάθειά του να διαφύγει χτύπησε ελαφρά ένα περιπολικό όχημα και διέφυγε και τράπηκε σε φυγή, ενώ ακολούθως δεν σταματούσε πουθενά και έμεινε από καύσιμο. Ο έτερος οδηγός πήγε στο γερανό στον οποίο είχε έρθει για να επιβιβαστεί και συνελήφθησαν και οι δύο.